Γεια χαρά σε όλους. Είμαι ο Γιώργος και αυτό είναι ένα νέο επεισόδιο από το The Greek Vinegar. Πριν συνεχίσουμε όμως αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε όλες τις ενημερώσεις. Απολαύστε όλα τα βίντεο σχετικά με την αμπελουργία, την τεχνολογία αλλά και τα ταξίδια. Επίσης μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Instagram και το λογαριασμό της εκπομπής The Greek Vinegar αλλά και το λογαριασμό του καναλιού. Είναι τέλη Νοέμβρη και βρίσκομαι πάλι μέσα σε έναν αμπελώνα για να σας δείξω μια ακόμα σημαντική εργασία που μπορεί να σας βοηθήσει πάρα πολύ. Σήμερα σε αυτό το επεισόδιο θα μιλήσουμε για το προκλάδεμα της αμπέλου. Όσοι ασχολείστε με την αμπελουργία, σίγουρα έχετε δει στο διαδίκτυο ή από κοντά μηχανήματα παρελκόμενα τα οποία είναι προκλαδευτικά. Μηχανήματα τα οποία μπαίνουν πάνω σε τρακτέρ. Παρ' όλα αυτά, αυτά τα γεωργικά μηχανήματα είναι πολύ ακριβά και για να μπορέσει να δικαιολογηθεί το κόστος κτήσης τους, πρέπει να έχετε πάρα πολλά στρέμματα. Πρέπει να έχετε τουλάχιστον 100 στρέμματα και περισσότερα για να μπορέσετε να δικαιολογήσετε την αξία ενός τέτοιου μηχανήματος που είναι μερικές χιλιάδες ευρώ. Σε αυτό όμως το επεισόδιο θα σας δείξω έναν εύκολο και φθηνό τρόπο για να μπορέσετε να κάνετε προκλάδεμα στο αμπέλι σας. Το προκλάδεμα αυτό θα πραγματοποιηθεί με τη χρήση βενζινοκίνητης μπορντούρας. Είναι τα γνωστά ψαλίδια τα οποία τα χρησιμοποιούν πάρα πολλοί κυπουροί για να διαμορφώσουν θάμνους. Η εργασία αυτή μπορεί να γίνει από αρχές Δεκέμβρη έως και λίγο πριν το κλάδεμα. Όπως βλέπετε, αυτή τη στιγμή τα φύλλα δεν έχουν πέσει ακόμα και αυτή η περίοδος με αυτό το φύλλωμα δεν είναι η καταλληλότερη για να κάνετε προκλάδεμα, διότι δεν έχετε καλή οπτική, δεν βλέπετε που κόβετε. Παρ' όλα αυτά, εγώ για λόγους παρουσίασης και μόνο θα σας το δείξω σε ένα αμπέλι το οποίο τα φύλλα έχουν γεράσει, έχουν ξεραθεί και είναι έτοιμα να πέσουν, αλλά δεν έχουν πέσει. Το καλύτερο που πρέπει να κάνετε είναι να περιμένετε να πέσουν τελείως τα φύλλα, ούτως ώστε να έχετε καλή οπτική και να μην κόβετε σύρματα. Θα βάλω λίγο τα γάντια μου για να ξεκινήσω τη διαδικασία. Πάντα σε τέτοιες εργασίες πρέπει να φοράτε γάντια και να παίρνετε όλα τα μέτρα ατομικής προστασίας. Και να προσέχετε πάρα πολύ τα δάχτυλά σας σε μηχανήματα τα οποία κόβουν, γιατί έχουν γίνει πάρα πολλά ατυχήματα. Η μπορντούρα που θα χρησιμοποιήσω είναι γνωστής εταιρείας που φτιάχνει πολύ καλά εργαλεία, επαγγελματικά εργαλεία. Μπορείτε να βρείτε μπορντούρες από κινέζικες απλές φθηνές από 100, 140, 150 ευρώ. Το συγκεκριμένο μηχάνημα είναι πολύ ακριβό, φτάνει περίπου στα 5 εκατοστάρικα. Αλλά αν έχετε πολλά στρέμματα, καλό είναι να επενδύσετε κάποια παραπάνω χρήματα, ούτως ώστε να πάρετε αξιόπιστα εργαλεία, για να μην σας αφήνουν στη μέση της εργασίας. Θα μου δώσετε λίγο χρόνο να το βάλω μπροστά και ξεκινάμε να σας δείξω πώς γίνεται το προκλάδεμα. Έκοψα από πάσαλο σε πάσαλο μερικά πρέμνα, είναι περίπου 5 πρέμνα, για να σας δείξω ουσιαστικά ποια είναι η διαδικασία. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο διπλό σύρμα. Έχουμε ένα μονό και δύο διπλά στο συγκεκριμένο αμπέλι. Οπότε περνάμε την μπορντούρα μας λίγο κάτω από το διπλό σύρμα. Και γιατί λέω λίγο κάτω το διπλό σύρμα? Εάν πλησιάσουμε πάρα πολύ κοντά στο σύρμα, η μπορντούρα κόβει και από την πίσω και από την μπροστά πλευρά. Και γυρίσουμε την μπορντούρα μας λοξά, το οποίο θα συμβεί όταν έχουμε την μπορντούρα χωμένη μέσα στα κλαδιά. Κάποια στιγμή θα μαγκώσει και θα γυρίσει πλάγια. Οπότε τα πίσω μαχαίρια θα μας κόψουν τα σύρματα. Και πράγματι θα τα κόψουν, γιατί είναι γαλβανιζέ, είναι μαλακά σύρματα και μπορεί να τα κόψει. Εάν θέλετε να γλιτώσετε το κόψιμο των συρμάτων, μπορείτε να κάνετε το εξής κόλπο. Μπορείτε να ανοίξετε την μπορντούρα σας, τα μαχαίρια σας ανοίγουν, μπορείτε να τα ξεβιδώσετε και να τα βγάλετε από μέσα αυτά που κόβουν και να τροχίσετε την πίσω πλευρά των μαχαιριών. Αν τροχίσετε την πίσω πλευρά των μαχαιριών, ουσιαστικά η μπορντούρα κόβει μόνο την μπροστά, το μπροστά μέρος. Θα σας βάλω το μηχάνημα για να σας το δείξω και πιο χαρακτηριστικά για να το καταλάβετε. Εάν η μπορντούρα βρίσκεται σε αυτό το σημείο και λοξέψει και μπει εδώ μέσα, θα μας κόψει τα σύρματα. Εάν όμως εμείς τροχίσουμε τα πίσω δόντια, αυτά εδώ μέσα, τα μαχαίρια, δεν θα μπορεί να κόβει από εδώ, θα μπορεί να κόβει μόνο από μπροστά. Οπότε μπορούμε να βάζουμε την μπορντούρα σαν οδηγό μέσα στα σύρματα και να προχωράμε και να κόβουμε. Να προχωράμε και να κόβουμε.
για να έχουμε πιο εύκολο τρόπο εργασίας. Η μπορντούρα είναι ένα βαρύ εργαλείο. Μπορεί, αν το πιάσετε για 1 λεπτό στο χέρι σας, να σας φανεί ελαφρύ, αλλά αν το κρατάτε όλη την ημέρα είναι βαρύ. Καμία μπορντούρα, ακόμα και καλύτερη, δεν έχει αορτήρα. Είναι ένα περίεργο πράγμα το οποίο δεν βάζουν έναν αορτήρα. Οπότε, εγώ έχω βάλει ένα σκοινί και αυτό μπορεί να κουράσει. Το καλύτερο που μπορεί να κάνετε είναι να βάλετε μια παλιά ζώνη και να το πιάσετε πάνω το σώμα σας για να κρατάει το μεγαλύτερο μέρος του βάρους του μηχανήματος ο κορμός σας και όχι τα χέρια σας. Οπότε, ξαναλέω, ή κρατάμε όσο πιο ίσια γίνεται και λίγο χαμηλά το διπλό σύρμα την μπορντούρα και κόβουμε. Εάν βρούμε τα δύσκολα και κολλήσει κάπου, μπορούμε να κάνουμε μπρος-πίσω εφόσον έχουμε τα πίσω μαχαίρια. Εάν θέλουμε να έχουμε το σύρμα σαν οδηγό, τροχίζουμε τα πίσω δόντια και βάζουμε την μπορντούρα μας εδώ και προχωράμε. Όσο καλή και αν είναι η μπορντούρα, καλό είναι να την αφήνουμε να ξεκουράζεται. Δηλαδή, περίπου στην 1 ώρα εργασίας, 10 λεπτά να την σβήνουμε για να μην κάψουμε το μοτέρ. Γιατί αυτά τα μοτέρ είναι δίχρονα και ειδικά αν τα γκαζώνουμε τέρμα δεν λαδώνονται σωστά. Οπότε, ένα είναι να το αφήνουμε να ξεκουράζεται και το δεύτερο είναι να το μαρσάρουμε. Συνεχώς να μαρσάρουμε για να μπορεί να λαδώνει το κινητήρας. Αφού έχω κόψει με την μπορντούρα, θα σας δείξω τι κερδίζουμε στο κλάδο και τι θα κάνουμε μετά. Επειδή δεν έχουν πέσει τα φύλλα, θα τα ανοίξω τώρα λίγο με το χέρι. Αυτή θα είναι η εικόνα περίπου όταν όλα τα φύλλα θα έχουν πέσει. Δηλαδή τον μήνα τέλη Γενάρη, αρχές Φεβρουαρίου που θα έρθουμε να κλαδέψουμε, αυτή θα είναι η εικόνα που θα έχει απομείνει. Γιατί θα έχουμε αφαιρέσει και αυτά τα κλαδιά. Δώσουμε όλα τα μεγάλα. Οπότε, τι κερδίζουμε με το προκλάδεμα? Καταρχάς, κερδίζουμε χρόνο στην εργασία. Είναι το πιο σημαντικό. Και κερδίζουμε χρόνο όταν πλέον η περίοδος είναι κρίσιμη. Δηλαδή, πρέπει σύντομα να τελειώσουμε, ειδικά όταν έχουμε πολλά στρέμματα. Η εργασία του προκλαδέματος μπορεί να γίνει περίοδο την οποία δεν έχουμε καμία άλλη εργασία. Οπότε, μπορούμε μέσα στο μήνα Δεκέμβρη, αφού πέσουν τα φύλλα, να μπούμε μέσα, να προκλαδέψουμε, να αφαιρέσουμε το μεγαλύτερο μέρος των κλαδιών, να τα ρίξουμε κάτω και όταν θα έρθουμε για το τελικό κλάδεμα, έχουμε ένα πολύ ωραίο οπτικό πεδίο, μπορούμε να δουλέψουμε άνετα, δεν χρειάζεται να βάλουμε τα χέρια μας μέσα σε κλαδιά και να δουλέψουμε με επικίνδυνα ψαλίδια που μπορούν να μας κόψουν δάχτυλα. Έτσι μπορούμε να δουλέψουμε πάρα πολύ άνετα. Βλέπουμε και απλά διορθώνουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα αφαιρέσουμε εδώ για παράδειγμα και θα κόψουμε εδώ στα 2 μάτια ή στα 3 μάτια αναλόγως στην ποικιλία. Εάν θέλετε να μάθετε και για το κανονικό χειμερινό κλάδεμα, έχω κάνει ήδη βίντεο οδηγό στο κανάλι μου. Μπορείτε να το δείτε σε link το οποίο έχω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Αυτά λοιπόν με το σημερινό επεισόδιο που αφορούσε το προκλάδεμα της αμπέλου. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μας. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.